Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial της Αγγελάκη Βελονάκη. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα γεύση από το σπίτι μου στις Βρυξέλλες και με πολύ χαρά σας παρουσιάζω την λέξη γκόφρ, γνωστή σαν βάφλα. Στις Βρυξέλλες την λένε γκόφρ. Όπως γνωρίζετε, στο Βέλγιο μιλούν 3 γλώσσες, οι 2 εκ των οποίων είναι περισσότερο ομιλούμενες είναι τα γαλλικά και τα φλαμαντικά που προέρχονται από τα ολλανδικά. Στις Βρυξέλλες λοιπόν ονομάζεται γκόφρ, παρότι η διεθνής του ονομασία έχει τις ρίζες της στα ολλανδικά, στα φλαμαντικά. Αναμνήσεις από τα παιδικά χρόνια των παιδιών μου λοιπόν. Στο Βέλγιο δεν λείπει ποτέ από το σπίτι, τόσο ώστε όταν κανείς αγοράζει μια τοστιέρα εκεί, δεν ξέρω για τις άλλες χώρες, αλλά όταν αγοράζει κανείς μια τοστιέρα στο Βέλγιο υπάρχουν και οι σχάρες για να ψήσουμε τις γκόφρ. Τώρα, πέρα από τις προσωπικές μου αναμνήσεις λοιπόν, βάζουμε την πλέξη, δουλεύουμε σε πολλαπλάσια του 3 συν 2. Στην προηγούμενη περίπτωση εγώ έχω κάνει 4 τετράγωνα, δηλαδή έχω κάνει 3, 4, 12 αλυσιδίτσες συν 2, 14 δηλαδή. Η πρώτη σειρά είναι ποδαράκια, γιατί όταν δουλεύουμε το ανάγλυφο ποδαράκι, είτε μπρος είτε πίσω, πρέπει να έχουμε μια βάση στην οποία θα το πιάσουμε, οπότε κάνουμε τα ποδαράκια μας για να μπορούμε να δουλέψουμε και αυτή την πλέξη που είναι ανάγλυφο ποδαράκι πλεγμένο μπροστά. Όλα τα σχετικά tutorial θα τα βρείτε στα link που περνούν κατά τη διάρκεια του βίντεο, στις καρτέλες που υπάρχουν στο τέλος, αλλά και όπως σας συμβουλεύω στην περιγραφή του βίντεο. Λοιπόν, θα αρχίσω με ροζ χρωματάκι, δεν έχει σχέση βέβαια. Λοιπόν, θα αρχίσουμε το ροζ χρωματάκι, το οποίο βέβαια δεν έχει καμία σχέση με την γκόφρ. Αυτό το έκανα κίτρινο γιατί είναι κίτρινο, χρυσίζει προς το σκούρο. Κανονικά δεν είχα όμως το χρώμα το ακριβές για να την κάνω, την έκανα απλά κίτρινη. Λοιπόν, αυτή την πλέξη μπορείτε να την αρχίσετε είτε κάνοντας τις αλυσιδίτσες και μια σειρά από ποδαράκια, είτε αρχίζοντας με το δομικό βασικό ποδαράκι, δηλαδή δουλεύοντας την αλυσιδίτσα και το ποδαράκι μαζί. Έχετε αυτές τις 2 επιλογές, δηλαδή θα βρείτε και αυτά τα βίντεο. Αρχίζω εγώ να κάνω την αλυσιδίτσα μου. Εγώ αρχίζω κατά αυτόν τον τρόπο, εσείς αρχίσετε όπως σας βολεύει περισσότερο. Κάνω λοιπόν την αλυσιδίτσα μου, 14 αλυσιδίτσες. Τώρα, στην τρίτη αλυσιδίτσα μου κάνω το πρώτο μου ποδαράκι. Στην τρίτη αλυσιδίτσα μου λοιπόν είναι ένα ποδαράκι, δηλαδή κάνω ένα ζετέ, τοποθετώ το τσιγκελάκι στην αλυσιδίτσα, παίρνω την κλωστή. Έχω 3 θηλιές στο τσιγκελάκι, ένα ζετέ παίρνω την κλωστή από τις 2 θηλιές και ένα ζετέ παίρνω την κλωστή από τις άλλες 2 θηλιές. Και θα συνεχίσω να κάνω ποδαράκια σε κάθε αλυσιδίτσα από ένα ποδαράκι. Και το τελευταίο μου ποδαράκι εδώ. Λοιπόν, τώρα 2 αλυσιδίτσες και γυρνώ. Αυτή ήταν η σειρά προετοιμασίας, γιατί χωρίς αυτά τα ποδαράκια δεν μπορούμε να κάνουμε το ανάγλυφο ποδαράκι μας εδώ. Λοιπόν, τώρα από εδώ και πέρα θα επαναλάβουμε 2 σειρές, την δεύτερη και την τρίτη. Αρχίζουμε λοιπόν να κάνουμε εδώ στη δεύτερη βελονιά μας, στο δεύτερο ποδαράκι μας. Εδώ στο δεύτερο ποδαράκι μας θα κάνουμε ένα ανάγλυφο. Εδώ στο δεύτερο ποδαράκι μας θα κάνουμε ένα ανάγλυφο ποδαράκι μπροστά, δουλεμένο μπροστά, δηλαδή ένα ζετέ. Τοποθετούμε εδώ το τσιγελάκι μας, το περνούμε από πίσω και το ξαναβγάζουμε εδώ μπροστά. Παίρνουμε την κλωστή και δουλεύουμε κανονικά το ποδαράκι, ένα ζετέ. Παίρνουμε την κλωστή από τις 2 θηλιές, ένα ζετέ και παίρνουμε την κλωστή και από τις άλλες 2 θηλιές. Τώρα θα κάνουμε 2 ποδαράκια κανονικά, δηλαδή ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης
σειράς μας. Ξανά κάνουμε ένα ανάγλυφο ποδαράκι εδώ, δηλαδή ένα ζετέ, τοποθετούμε το τσιγελάκι εδώ, όπως βλέπετε ανοίγω λίγο το πλεκτό για να δω καλά τη θηλιά μου, τοποθετώ εδώ το τσιγελάκι, από πίσω το φέρνω ξανά μπροστά, παίρνω την κλωστή, τη τραβώ επάνω έτσι, έχω 3 θηλιές στο τσιγελάκι όπως έχω κανονικά σε ένα ποδαράκι, ένα ζετέ, παίρνω την κλωστή από τις 2 θηλιές, ένα ζετέ δηλαδή ρίξιμο, παίρνω την κλωστή και από τις άλλες 2 θηλιές. Τώρα ξανά ένα ποδαράκι στο καθένα από τα επόμενα 2 ποδαράκια που έχουμε στην προηγούμενη σειρά μας και αυτή είναι η επανάληψη αυτής της σειράς, δηλαδή κάνουμε ένα ανάγλυφο ποδαράκι μπροστά, 2 κανονικά ποδαράκια, ένα ανάγλυφο, 2 κανονικά. Αυτή είναι η επανάληψή μας. Τώρα κάνω 2 ποδαράκια, δηλαδή ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι από αυτά τα 2 της προηγούμενης σειράς. Και ξανά ένα ανάγλυφο ποδαράκι εδώ, δηλαδή ένα ζετέ, τοποθετώ το συγγελάκι μου εδώ, το περνώ από πίσω και το ξαναφέρνω μπροστά, παίρνω την κλωστή και δουλεύω κανονικά το ποδαράκι μου όπως ξέρουμε το δουλεύουμε και κλείνουμε την σειρά μας με ένα ποδαράκι εδώ, κανονικό ποδαράκι, για να κάνω 2 λυσίτσες και να γυρίσω το πλεκτό μου. Και τώρα στην τρίτη σειρά, στη δεύτερη σειρά αρχίσαμε με ένα ανάποδο ποδαράκι στην δεύτερη βελονιά, στο δεύτερο ποδαράκι. Τώρα θα αρχίσουμε με ένα κανονικό ποδαράκι εδώ. Τώρα θα αρχίσουμε με ένα κανονικό ποδαράκι εδώ, στη δεύτερη, και θα συνεχίσουμε να κάνουμε από ένα ανάγλυφο ποδαράκι στα επόμενα 2 ποδαράκια, δηλαδή παίρνω το τσιγελάκι μου με αυτόν τον τρόπο, κάνω ένα και ακόμη ένα, 2. Ένα κανονικό ποδαράκι στην επόμενη μου βελονιά, 2 ανάγλυφα δουλεμένα μπροστά στις επόμενες 2, ένα στην κάθε μία από τις επόμενες 2. Ένα ποδαράκι κανονικό στην επόμενη μου. Από ένα ποδαράκι ανάγλυφο δουλεμένο μπροστά στην κάθε μια από τις επόμενες 2. Και ένα κανονικό ποδαράκι εδώ στην τρίτη στην αλυσιδίτσα μου, τη δεύτερη που έχω κάνει εδώ, και κλείνω το πλεκτό μου ξανά, 2 αλυσιδίτσες, γυρνώ το πλεκτό μου, γυρνώ λοιπόν και κάνω εδώ, κάνω ένα εδώ στη δεύτερη μου βελονιά εδώ, κάνω στο ποδαράκι μου εδώ, δηλαδή κάνω ένα ανάγλυφο ποδαράκι δουλεμένο μπροστά, και 2 κανονικά ποδαράκια, ένα στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Ξαναγυρνάμε δηλαδή και δουλεύουμε όπως στη δεύτερη σειρά. Επαναλαμβάνουμε τώρα τη δεύτερη σειρά μας εδώ. Ένα λοιπόν
ανάγλυφο ποδαράκι δουλεμένο εδώ μπροστά, δύο ποδαράκια κανονικά, δηλαδή ένα στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς μου, ένα ανάγλυφο στην επόμενη μου βελονιά εδώ, δύο κανονικά εδώ και δύο κανονικά εδώ, και κλείνω με ένα ποδαράκι εδώ στην τελευταία μου, στις αλυσιδίτσες. Κάνω λοιπόν δύο ποδαράκια, γύρνω το πλεκτό μου και τώρα επαναλαμβάνω την τρίτη μου σειρά, δηλαδή κάνω εδώ στο δεύτερο, κάνω ένα κανονικό ποδαράκι και δύο ανάγλυφα δουλεμένα μπροστά. Ένα κανονικό ποδαράκι στην επόμενη και στα επόμενα δύο ποδαράκια κάνουμε από μία ανάγλυφη δουλεμένη μπροστά, ένα κανονικό ποδαράκι στην επόμενη μου βελονιά εδώ και δύο ποδαράκια ανάγλυφα εδώ, και κλείνω εδώ με ένα ποδαράκι στις αλυσιδίτσες μου και έχω τελειώσει το πλεκτό μου και σας κάνω μια περίληψη του πώς δουλεύουμε. Όπως βλέπετε έχει δημιουργηθεί η πλέξη αυτή είναι η καλή του βέβαια, έτσι. Λοιπόν, έχουμε αρχίσει κάνοντας τις αλυσιδίτσες μας ένα πολλαπλάσιο του 3/2. Κάναμε μια σειρά από ποδαράκια και κάναμε την δεύτερη και την τρίτη σειρά, τις οποίες επαναλάβαμε. Στην δεύτερη μας εδώ αρχίζουμε με ένα ανάγλυφο ποδαράκι μπροστά, δύο κανονικά ποδαράκια, ένα ανάγλυφο, δύο κανονικά και ούτω καθεξής. Στην τρίτη σειρά όμως αρχίζουμε με ένα κανονικό και δύο ανάγλυφα, όπως βλέπετε, ένα κανονικό εδώ και δύο ανάγλυφα εδώ, όπως βλέπετε. Επαναλαμβάνουμε δηλαδή τις σειρές 2 και 3. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη. Ως την επόμενη φορά, να είστε πάντα καλά. Γεια σας.